Κολμάρ. Διανυκτερεύσαμε εδώ άλλη μια μέρα, εδώ τριγύρω. Και τώρα φεύγουμε για Γερμανία. Νομίζω ότι μόλις περάσαμε στη Γερμανία. Αν και έχουν τόσο μεγάλους δρόμους και τόσο καλούς δρόμους, δεν πληρώνεις διόδια. Τώρα πρέπει να προσέχουμε πολύ την ταχύτητα. Στη Γαλλία είναι λίγο πιο χαλαρά τα πράγματα. Στη Γαλλία ακόμα και 20 χιλιόμετρα παραπάνω να πας, κατά πάσα πιθανότητα θα σε βγάλουν φωτογραφία, αλλά μάλλον δεν θα σε γράψουν. Εδώ στη Γερμανία είναι πολύ αυστηρή. Και 1 χιλιόμετρο να πας πιο πολύ θα σε γράψουν κατά πάσα πιθανότητα. Έχει αστυνομία μπροστά. Έχει αστυνομία, ναι. Εδώ είναι ο έλεγχος στην ουσία. Αυτό ήταν. Δεν μας ελέγξανε. Περάσαμε από έναν δρόμο που απλά από Γαλλία πας Γερμανία και είχαν τους αστυνομικούς εκεί πέρα για έλεγχο, αλλά δεν τους ελέγχουν όλους. Αν μάλλον τους φανείς περίεργους, σε ελέγχουν, αλλά συνήθως δεν σε ελέγχουν. Και πάμε. Welcome to the Germany! Από εδώ που είμαστε έχουμε ακόμα 163 χιλιόμετρα για να πάμε στην περιοχή που είναι τα κορίτσια, κοντά στη Στουτγκάρδη, αλλά συγκεκριμένα στο Έμπριγκερ. Πώς λέγεται? Έσλιγκερ, κάπως έτσι. Έσλιγκερ. Και έχουμε περίπου 1 ώρα και 45 λεπτά οδήγησης. Εν τω μεταξύ αυτή τη στιγμή, αυτή η ώρα είναι 8.30 ώρα το βράδυ και έξω είναι έτσι. Επίσης στη Γερμανία πρέπει να έχεις πάντα ανοιχτά τα φώτα. Πάντα. Γιατί είναι πολύ πιθανό να συναντήσεις ομίχλη, λέγαμε. Γι' αυτό πρέπει να έχεις πάντα ανοιχτά τα φώτα. Έστω το μισό, μικρά. Σημαντική πληροφορία. Yeah.
πολύ καιρό να συναντήσω ανηφόρα. Το αμάξι ζορίζεται, έχω να το βιώσω πολύ καιρό αυτό. Πραγματικά στη Γαλλία όλα flat ήταν. Ναι, Τώρα με το που μπήκαμε Γερμανία, συναντάμε ανηφόρες. Και βουνά. Βλέπουμε βουνά. Έχω να δω βουνά 8 μήνες. Όπου να σπρώξουμε. Φοβάμαι να μείνω σε 2 νταλίκες ανάμεσα. Προτιμώ να μην είμαι εκεί. Προτιμώ να έχω άλλη θέση. Δεν θέλω να είμαι ανάμεσα σε νταλίκες. Σε μία. «120, κοίτα, δρομάρα, τρίτη, ούτε μία λακκούβα, μέχρι 120 να πηγαίνεις και χωρίς να πληρώνεις τίποτα. Και χωρίς διόδης. Αυτό πάλι πότε πας με τα διόδια. Γιατί ο άλλος παραλίγο να με σπρώξει. Νταλίκα. Κάτι νταλίκες. Παιδιά, να πω κάτι. Οι οδηγοί με τις νταλίκες είναι πολύ αγροί. Συγγνώμη Κώστα. Έχω βασικά γενικά πολλούς φίλους εδώ πέρα νταλικέρδες. Σας αγαπώ. Αλλά τι είναι αυτό το πράγμα ρε με τις νταλίκες. Πώς πάνε έτσι. Χαλαρώστε ρε παιδιά. Χαλαρώστε. Εγώ πάω θέλω σιγά σιγά. Γερμαν. Ήρθαμε στη Γερμανία. Είμαστε στο Engdimleden. Esslingen. Είμαστε στο Esslingen. Ωραία ως πρώτη ματιά, μόλις βγήκα εγώ από το βαν. Πώς φάνηκε σαν να είδες τίποτα? Όχι, καθόμουν πάνω εκεί στο λόφο. Κοιτούσα τα βουνά. Μου λείψανε. Πολύ πράσινο, Ναι. Και όμως για Γερμανία παντού βλέπεις γόπες. Βλέπεις γόπες. Στη Γαλλία δεν έβλεπες ούτε Στη Γαλλία δεν έβλεπες πουθενά γόπα. Και βλέπεις και παιδιά. Εντάξει, εκτός από μεγάλες πόλεις, έξω από σταθμούς τρένων. Εκεί, ναι. Εδώ πάντως έχω και πολλές γόπες. Εκεί στο πάρκινγκ που παρκάραμε, μόλις άνοιξα το τέτοιο, την πόρτα του βάν, είδα ότι είχε πολλές γόπες και μου κάνει εντύπωση. Η δεξιά γραμμή είναι μόνο για λεωφορεία και ποδήλατα. Και δεν βλέπεις όντως αυτοκίνητα ούτε ταξί. Τίποτα πάνω σε Ταξί δεν βλέπει γενικά. τη λεωφορείο γραμμή. Ταξί βλέπεις ελάχιστα. Δηλαδή σε εμάς στην Ελλάδα τα ταξί δουλεύουν πολύ. Εδώ ούτε η Γαλλία βλέπαμε, ούτε εδώ στη Γερμανία βλέπεις. Υπάρχουν, αλλά δεν είναι τόσο. Καλά, και στο εξωτερικό έχουν πιο πολύ την εφαρμογή με τα αυτοκίνητα και τους οδηγούς που λένε πάω από το ένα μέρος στο άλλο. Άμα θες έρθει. Ούτε φλάσ αυτός ούτε τίποτα. Τι είπε τα Γερμανία. Ο επαγγελματίας είπε τέτοιος. Δεν είναι γνήσιος για να πάμε να βρούμε ένα άλλο πάρκινγκ, γιατί αυτό που βρήκαμε κόστιζε 60 λεπτά τα 12 λεπτά. 3 ευρώ η ώρα. 3 ευρώ η ώρα μπορούσες δηλαδή. να κάτσεις μέχρι 1
Welcome to Germany. Το λέω όλη την ώρα, δεν μου ξέρω. Welcome to Germany. Welcome to Germany. Μου κάνει εντύπωση μετά από 8 μήνες που ήμασταν στην Γαλλία, εγώ δηλαδή, μετά από 8 μήνες στη Γαλλία, μου κάνει εντύπωση ότι άλλαξα χώρα. Λέω αν είμαστε στη Γερμανία. Περπατώντας στο πάρκο αναψυχής Μπρούκενβάσεν. Εδώ θα βρούμε και τα κορίτσια, την Αντιγόνη και την Αλεξά. Viva! Μ' άφησε εδώ πίσω. Καλάτι. Πάμε να τις τη φέρουμε από αλλού εμείς. Μας περιμένει από αλλού. Δεν ξέρω αν είναι όντως... αντίλαδος. Ποδήλατο. Ανάκρι. Περάσουν τα ποδηλατάκια. Που λες, δεν ξέρω αν φταίει το συγκεκριμένο πάρκο, αλλά νομίζω ότι κερδίζει η Γαλλία και σε ομορφιά, μου άρεσε πιο πολύ, και βρίσκουμε σκουπίδια εδώ πέρα κάτω. Σε κάποια μέρη είναι πολύ καθαρό που τράβηξα πριν και είπα ότι είναι καθαρά, αλλά σε κάποια σημεία... Είναι καθαρά, αυτό είναι το θέμα. Άμα είναι ένα τετραγωνικό και καθαρό, αλλά τα άλλα 5 από εδώ είναι... Ναι, όχι, προχωρώντας πιο μέσα στο πάρκο βλέπεις και σημεία που δεν είναι... και βλέπεις και πολλές δεν είναι κόπες. καθαρά. Κερδίζει η Γαλλία. Η Ελλάδα συναντήθηκε κάπου στη Γερμανία. Έτσι. Η μαφία Ελλάς. Λοιπόν, αυτό είναι το κλασικό και αυτό είναι το vegan. Τα άκουψε? Δεν τα άκουψε, το ξέχασε. Πώς λέγονται αυτά? Θα τα ακούσουμε. Flammkuchen. Βασικά είναι παραδοσιακό της Αλσατίας. Εκεί που ήσασταν. Θα προσλάβουμε τα κορίτσια. Ναι. Σας πάρουμε μαζί για κάμερα μάνα. Ωραία. Σαν μικρή πίτσα, όχι. Θυμίζει πιο πολύ σφολιάτο. Κάτι σφολιατοειδές. Α, β' ναι. Πώς είμαστε? Πάρα πολύ καλά. Έχουμε ακόμα 7 λεπτά για να φτάσουμε και η ώρα είναι 12 και 20 και οδηγάμε μόνες μας. Όλος ο δρόμος είναι δικός μας. Πόπο ένα φεγγάρι. Πόπο ένα φεγγάρι όμορφο. Φεγγαράκι μου λαμπρό. Φέγγε μου να περπατώ. Φέγγε μου να οδηγώ. Μόλις είδαμε ένα ελαφάκι. Ναι, είδαμε ένα μικρό ελαφάκι. Μικρό λιπίπι ελαφάκι. Στρίψτε αριστερά. Στη συνέχεια, στρίψτε δεξιά. Κοίτα να τα κινούμενα. Κάνουμε ησυχία τώρα. Ναι, να μην τους ξυπνήσουμε και αυτούς. Στρίψτε δεξιά. Στη συνέχεια, στρίψτε δεξιά. Στρίψτε δεξιά. Στη συνέχεια,
Στρίψτε δεξιά. Πώς να στρίψουμε δεξιά? Εγώ λέω να στρίψουμε δεξιά. Τι λες και εσύ? Εγώ λέω να στρίψουμε στη συνέχεια δεξιά. Καληνύχτα. Γεια σας, τα λέμε αύριο. Ο προορισμός σας βρίσκεται στα δεξιά. Νομίζω το εμπεδώσαμε. Καλημέρα. Βρισκόμαστε... Πού είμαστε? Δεν έχω ιδέα. Είμαστε κάπου στη Γερμανία σίγουρα. Σε ένα χωριό που βρήκαμε τυχαία για να μείνουμε σήμερα. Και πάμε προς Βρυξέλλες. Αυτά ξέρω, για αυτά είμαι σίγουρη, για τίποτα άλλο δεν είμαι σίγουρη. Και είμαι σίγουρη ότι πρέπει να πάμε να βάλουμε υγραέριο. Φύγαμε. Εδώ σταθμεύσαμε σε ένα όμορφο countertop και είμαστε έτοιμοι. Πάμε, Joy! Πάμε! Πόση ώρα με περίμενες? 5 ώρες περιμένω την Κάτια. Γιατί τι έκανα? Στρίψτε δεξιά. Μήπως Στη συνέχεια, ετοίμασα να στρίψτε πάμε? αριστερά. Συνέχεια στρίψτε αριστερά. 5 ώρες σε περιμένω. Ναι, καλά. Πού πάμε? Στις Μπαχάμες. Όχι, Μπαχάμες δεν πάμε. Θα πάμε Είναι σε και καινούριο αριστερά. μαγιά. Κάτσε κουκλίτσα μου. Πολύ δυνατά μιλάει αυτή. Εντάξει, ακούσαμε. Στρίψε αριστερά. Πήρες μαλλιό? Αφού πήρα μαγιό πάμε Μπαχάμες. Κοίτα, Μπαχάμες δεν θα πάμε. Αλλά θα πάμε Ολλανδία. Τώρα αν στην Ολλανδία μπορείς να κάνεις μπάνιο, θα το δούμε. Έχουμε μέρες μπροστά μας για Ολλανδία. Εκεί είναι. Προς τα γη πάμε. Κοίτα ωραία που είναι εδώ. Στο υγραέριο που έχουμε εμείς στην Ελλάδα και στη Γαλλία που είχαν τον ίδιο, έχουν ένα διαφορετικό για να βάλεις υγραέριο και πρέπει να έχεις αντάπτορα ώστε να μπορείς να βάλεις υγραέριο. Και χτες που πήγαμε σε βενζινάδικο, αν και συνήθως τα βενζινάδικα έχουν αυτοί οι αντάπτορες για να σε εξυπηρετήσουν, πας και τους αφήνεις την ταυτότητά σου και σου δίνει τον αντάπτορα για να βάλεις υγραέριο και μετά τον γυρνάς και παίρνεις πίσω την ταυτότητα. Αλλά εμείς χτες δεν είχαν τον δικό μας αντάπτορα. Ομάδα μηχανόδους. Και έτσι δεν βάλαμε υγραέριο. Αν μπορέσουμε να προμηθευτούμε ένα δικό μας αντάπτορα. Θα ήταν καλό, ναι, να βρούμε έναν αντάπτορα να αγοράσουμε, να έχω στο βάν μου. Ναι, να έχεις. Και αυτό άμα έχει αν έχει σκοπό κάποιος που βάζει υγραέριο να έρθει σε αυτές τις χώρες, Ελβετία και Γερμανία, καλό θα ήταν να πάρει έναν τέτοιο αντάπτορα, να έχει. Απόσταση τουλάχιστον 1 μέτρο. Σεβόμαστε τους ποδηλάτες, γενικά σεβόμαστε τους πάντες. Να σέβεστε. Τελικά βρήκαμε υγραέριο, βρήκαμε βενζινάδικο με υγραέριο, βέβαια ήταν λίγο πιο ακριβά από ό,τι συνήθως.
συνήθως κάνει 90 κάτι λεπτά, εδώ το είχαν 1-10. Το καλό είναι ότι είχαν αντάπτορα και βρήκαμε τον αντάπτορά μας και βάλαμε, φουλάραμε 41 ευρώ. Και αν και ήταν πιο ακριβό, πάλι το υγραέριο συμφέρει από ότι η βενζίνη. Πάμε. Δεν ξέρω. Πάμε Λουξεμβούργο. Είμαστε ακόμα Γερμανία. Μας έχει μείνει περίπου 1 ώρα απόσταση για να μπούμε στα σύνορα για Λουξεμβούργο. Γενικά πολύ πράσινο η Γερμανία. Ναι. Πολύ πράσινο. Και βουνά. Και βουνά, ναι. Μας είχε λείψει αυτό. Πολύ στροφή κιόλας, έτσι. Αν και έχει αρκετούς δρόμους έτσι ευθεία, έχει αρκετές στροφές. Ναι, ισχύει. Στη Γαλλία βλέπεις κυρίως ευθείες, δηλαδή πολύ ευθειακά. Ναι. Και ανηφοριές είχαμε εδώ. Ναι, αφού αυτό λέμε, η Γαλλία είναι flat, είναι πεδιάδα και δεν έχει καν πολλές ανηφόρες. Εδώ που έχει βουνά, θα έχει ανηφόρες, κατηφόρες. Βέβαια δεν είναι πάλι τόσο πολλές ανηφόρες όσο η Ελλάδα. Η Ελλάδα είναι όλη την ώρα έτσι. Εδώ εντάξει, είσαι αρκετή ώρα flat, αλλά υπάρχουν κάποιες ανηφοριές και κάποιες κατηφοριές, αλλά συνήθως είναι έτσι πικρά. Είναι στο ενδιάμεσο δηλαδή. Ναι.